Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε το Five Nights at Freddy's 2. Αν δεν έχετε δει το προηγούμενο επεισόδιο, το αφήσαμε στη νύχτα 3. Οπότε, ναι, πάμε να το συνεχίσουμε και σας βλέπουμε στη νύχτα 4. Παιδιά, μπήκαμε στη νύχτα 4. Πάμε να αρχίσουμε. Ωραία, η κούκλα ήδη ήταν στο μισό και λιγότερο. Ήδη ήρθε ο Φόξι, μπρο. Πόσο γρήγορα, ρε. Κάνουμε και mute call, δεν μας νοιάζει. Τι λες. Ωραία. Λοιπόν, ρυθμίζω την κούκλα. Λοιπόν... δεν έχει έρθει κανένας εκτός από τον Φόξι. Ο Φόξι είναι ο πιο επιθετικός. Αν δεν το ξέρετε εσείς παιδιά, αλλά νομίζω το ξέρετε. Στο FNAF 2, ο Φόξι είναι ένα από τα πιο επιθετικά animatronics. Ω, Φόξι. Έλα, ήρθα ξανά. Ωραία. Φύγε Φόξι. Καλή Αλεπού. Την καλή Αλεπού που την είδες? Δεν ξέρω. Ότι τουλάχιστον δεν μας έχει σκοτώσει ακόμα. Καλά, περίμενε. Είναι ακόμα πολύ νωρίς. Κρατιέται ακόμα. Είναι σε φάση πρέπει να κρατηθώ, όχι ακόμα. Δεν νομίζω να κρατηθείτε πολύ. Έχει έρθει στα πρώτα 15 δευτερόλεπτα. Κάνε και εσύ λίγο τις κάμερες να δεις πως δουλεύουν λίγο περισσότερο. Ναι, κάνω. Επίσης αν θες να δεις μια κάμερα καλύτερη, πάτα πάνω στην οθόνη για που έχει πάλι. Όπα, ο Φόξι. Ήρθε και ο Μπόνι. Κωδικός μπλε. Ωραία. Έφυγε ο Φόξι. Τουλάχιστον δεν έχει μπει ακόμα στο vent ο Wizard Bonnie. Κοίτα λίγο τις κάμερες εσύ. Εγώ κοιτάω την 11 μη βγει το Puppet. Ο Μάγκλ κουνήθηκε. Πήγε στη κάμερα 11. Μην βάζεις ακόμα μάσκα, δεν χρειάζεται. Όπα. Κάτσε τι, χάλασα φακό χωρίς λόγο. Νόμιζα ότι ήταν ο Φόξι λόγω του ambience. Έχουμε 2 μπάρες μπαταρίας και είναι 2 η ώρα. Αυτό δεν είναι καλό. Καθόλου καλό. Όπα. Λοιπόν. Κάνω εγώ το puppet. Ο Φόξι. Πρέπει να τον κάνουμε με το φακό. Όχι! Το κολοπεντάχρονο. Θα κάνουμε το κολοπεντάχρονο. Κοίτα εδώ. Πού είναι ο Μπαλούμπο εντωμεταξύ? Πού είπε χάι? Μη μου πεις. Ο Spider-Man. Get out. Είναι animatronic Spider-Man. 3 η ώρα και μόνο μία μπάρα μπαταρίας. Είναι αδύνατον. Κάποιος είναι στα vents. Ο Μάγκλ. Balloon Boy, δεν είναι η ώρα να το κάνεις αυτό τώρα. Φόξι. Φόξι, φύγε λιγάκι. Μπρε, αυτός εδώ τι φας και δεν είχα βάλει καν μάσκα. Γεια σου Μάγκλ. Μπρε, δεν είχα βάλει καν μάσκα. Όχι κι ο Balloon Boy, με δουλεύεις.
Μπαλούμποι θα... Ω, είναι και ο Wither Freddy εδώ. Κάτσε, έφυγε ο Wither Fox, οκ. Έλα. Άμα το φτιάξει, γελάει όλη την ώρα σαν το χάσω χαρούμενο. Πού το είσαι το αστείο. Εσύ φοράς μάσκα. Όχι, δεν μπορώ. Πρέπει να κάνω και του κούκλα. Αλλιώς θα πεθάνω. Καλά, τώρα φοράω. Κάποιος νομίζω είναι στα Vents. Κάποιος είναι. Το κολοπεντάχρονο. Είναι 4 η ώρα. Πώς θα επιβιώσουμε. Αν επιβιώσουμε. Δεν είναι σίγουρο. Εντάξει, δεν μας κάνει κάτι ο Μάγκλ τουλάχιστον. Απλά τσιλάρει στο Τι να μας γραφείο κάνει, να μας. μας πάει τα μέτρα με αυτό το... Όχι, ο Μάγκλ είναι αυτός που είναι στο ταβάνι. Ναι, αυτό λέω. Τι να μας κάνει τίποτα. Μας έχει βγάλει τάντερα με αυτό το χαχαχα που κάνει. Όχι, αυτός είναι ο Μπαλούμπο, το κολοπεντάχρονο. Όχι, αυτός που λες... Ω, έφυγε. Εντάξει, έφυγε ο Μπαλούμπο. Ο Wither Freddy παραμάρει άβρα, όπως θέλετε να το πείτε. Τέλος πάντων. Παραμάρει άβρα και νομίζω ότι είναι ο main character. Κάποιος είναι στα Vents, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Τι είναι αυτός ο ήχος? Δεν ξέρω, χωρίς να κάτι να σπάει. Ω, δεν έχουμε μπαταρία. Τελειώνει. Τελειώνει η μπαταρία. Είναι 5 η ώρα. Κάνεις πλάκα τώρα. Όχι, δεν σου κάνω πλάκα. Είναι 5 η ώρα όμως. Δεν ξέρω αν θα επιβιώσουμε. Δεν ξέρω, είναι- δεν επιβιώσουμε με τίποτα. Είναι derby. Μπορεί να πάρουμε το W. Έλα, νομίζω το έχουμε. Τι το έχουμε ρε, θα πεθάνουμε, τι λες. Ο Fox τουλάχιστον δεν έρχεται. Αλλιώς δεν θα είχαμε καθόλου μπαταρία. Ναι, ούτε το. Ου! Δεν τα καταφέραμε. Yay! Αυτή ήταν η νύχτα 4 τώρα. Ναι, ήταν. Η νύχτα 4 υπόθεση ότι ήταν πιο τρομακτική. Αυτό είναι το FNAF 2 νύχτα 4. Το FNAF 4 είναι το πιο τρομακτικό. Τέλος πάντων. Παιδιά, Περίμενε. παιδιά, τα λέμε στη νύχτα 5. Παιδιά, μπήκαμε στη 5η νύχτα. Πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, κάνω τη κούκλα για να μην βγει. Λοιπόν, ήδη ο Fox. Νύχτα 5 είναι... Foxy φύγε. Foxy. Μπράβο, Foxy. Εγώ κάνω την κούκλα. Μια σκεπούδα. Μέχρι να έρθει ο Fox βασικά. Κάτσε. Έχουν εκπονηθεί σε γάμερα 3. Έχουν εκπονηθεί στο party room. Οκ. Ο Μπάνι στο party Ο Foxy. Επίσης πώς χαλάσαμε... Πώς χαλάσαμε ήδη 2 μπάρες μπαταρίας. Ναι, σίγουρα δεν θα επιβιώσουμε. Αυτό δεν είναι καθόλου. Το κολπεντάχρονο. Πού είναι? Ο Μπάνι. Ποιος είναι στα Vents? Νομίζω είναι η Wither Chica. Έβαλες βάσκα. Στο σάπρο. Όχι ρε καμότο. Σε έφαγε. Μάλλον. Πρέπει να τη βάζεις και γρήγορα γι' αυτό. Δεν θα επιβιώσω. Θα πάω. Τι πράγμα. Δεν έχω μπαταρία. Σχεδόν καθόλου πήγε να βγει και... Εντάξει, πέθανα τέλος. Πού είμαι εγώ? Πέθανες. Μπορείς να μου λες αν έρχεται κάποιο animatronic. Είσαι τώρα...
Φάντασμα. Κουνέ το Φρέντι. Πού είναι? Θέλω να μου πεις ακριβώς πού είναι. Στο Let's Party. Κουνότανε. Στο Let's Party, ρε. Ναι. Πέθανα. Να σου. Έχουν φύγει όλοι από τη σκηνή που τραγουδάνε. Νομίζω. Να ξέρεις, έχω πεθάνει εγώ. Αλλά αυτό. Έρχονται όντως. Παιδιά, αποτύχαμε να κερδίσουμε τη νύχτα 5. Θα σας ξαναδούμε στη δεύτερη προσπάθεια. Παιδιά, αρχίσαμε ξανά την πέμπτη νύχτα. Να δούμε αυτή τη φορά αν μπορούμε να την κερδίσουμε. Λοιπόν, ο Φόξι. Φύγε Φόξι, ρε φίλε. Έλα. Δεν έχει φύγει, ρε. Πήγε να μας κάνει τσάμψκι. Το κολοπεντάχρονο. Πού είναι, δες τις κάμερες. Πού είναι το μάγκλ. Το κολοπεντάχρονο δεν το βλέπει κάποιος. Αυτό δεν είναι καλό. Η Τόιτσικα. Μια υπότιτλοι Αυτή είναι η Τόιτσικα. Αυτή έκανε κάτι. Προσπαθεί να σε σκοτώσει. Τι να κάνει. Το πεντάχρονο. Ω, Σαβένς κάποιος είναι. Πού είναι? Το εμπόνι. Πού είναι? Πού είπε χάι? Είναι στο Βέντο το κολοπεντάχρονο. Ναι, πρέπει, βάλε μάσκα. Βασικά. Το κολοπεντάχρονο είναι. Ναι. Όπα, έχουμε 3 μπάρες μπαταρίας. Μόνο 3. Ξεκινάμε με 4. Χαλάσαμε ήδη τη μία για να διώξουμε μερικές φορές το Foxy. Ωραία. Ξαναδιώξω. Ωραία. 2 η ώρα, καλά τα πάμε. Ωραία. Λοιπόν. Εδώ. Όχι, προσπαθώ να διώξω το Foxy όταν έρθει. Οκ, θα προσπαθήσω. Η πιο σημαντική είναι η 11, δεν είναι οι άλλες τόσο σημαντικές. Foxy, φύγε, please. Foxy! Ναι, λοιπόν, έφυγε. Το θέμα είναι τώρα έχουμε 2 μπάρες μπαταρίας. Τώρα αυτό δεν είναι καλό γιατί δεν είναι 2 η ώρα. Ο Withered Bonnie έρχεται. Θα μας ρίξει ένα μπονίδι. Ο Balloon Boy έφυγε. Μπράβο Balloon Boy. 3 η ώρα. Μπορεί να είναι W, μόνο αν γίνει κανένα θαύμα. Ο Fox για κάποιο λόγο σε αυτή τη νύχτα, βασικά σε αυτή την προσπάθεια δεν μας επιτίθεται πολύ. Ο Withered Freddy. Όλο το gang. Έλα, έφυγε ο Fox. Βάλε μάσκα. Ωραία. Όχι, αλλά σου προτείνω να μείνεις στην καρέκλα. Αν πας κοντά τους θα πεθάνεις αυτό. Πέθανα.
Να, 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 να. Γιατί έχω... Άγαμο το. Μπορεί να βρήκα μάσκα. Μπορεί να βρήκα μάσκα εγώ. Δεν πρόλαβα καν να καταλάβω ποιος ήρθε και τι ήρθε. Δεν πρόλαβα καν να βάλω τη μάσκα. Μέρα, εγώ φέραγα μάσκα το μεταξύ. Ποιος σε σκότωσε? Ο Φόξι. Α, ναι, αφού σου είχα πει στο προηγούμενο part, η μάσκα δεν δουλεύει στο Foxy. Στο Φόξι έλεγες. Δεν δουλεύει στο Foxy ούτε στη κούκλα. Γιατί να κάνουμε φίλα μου έρχονται. Ο Foxy πρέπει να του κάνει στο φακό και στη κούκλα να ρυθμίζει την κάμερα 11. Τέλος πάντων. Για να δούμε πόσα λεφτά πήρες. Εγώ πήρα 51. Εγώ 172. Παιδιά, σας βλέπουμε στη τρίτη προσπάθεια. Παιδιά, είμαστε στη τρίτη προσπάθεια τώρα. Κάνουμε τη τρίτη προσπάθεια μας για να κερδίσουμε τη νύχτα 5. Να. Λοιπόν. Έφυγε ήδη. Ο Μπόνι έφυγε ήδη, ρε. Όπα ρε, κάτσε ρε. Ο Φόξι. Όσοι ρε βρω με το Φόξι. Ωραία. Έλα ρε Φόξι, όμως θα φύγεις. Δεν το βλέπω να φέρω. Ωραία, λοιπόν. Η Τότσικα. Ωραία, ρυθμίζω την κούκλα. Μη κάνεις το φακό ρε. Μη το κάνεις. Χαλάς μπαταρία πανεύκολα έτσι. Μόνο αν ακούσεις αυτό... μόνο αν ακούσεις αυτό το ήχο. Να τσεκάρεις αν είναι ο Foxy. Αν δεν είναι, χαλάμε τζάμπα μπαταρία. Μην το κάνεις οπότε. Λοιπόν, ρυθμίζω την κούκλα τώρα. Κανείς. Όπα. Μάγκλ κάμερα 11. Ω Φόξι, θα μας έκανε jumpscare αν δεν το βλέπα. Όπα ρε, είναι όλο το gang εδώ. Ξανά όλο το gang. Ωραία, πάει ο Wither Foxy. Όπα, πού είναι, ξέρεις η μπα. Όχι, θα το πω. Καλά, κι εγώ άκουσα το χάι. Ω, η Wither Chica. Έρχεται να μας φάει. Μάγκλ. Σου προτείνω να έχεις έτοιμη τη μάσκα. Γιατί... Όπα. Ακούω ήχους vent. Όπα. Φόξι φύγε. Φόξι φύγε. Εντάξει. Άννα! Εγώ ήμουν μόνος μου τώρα. Κωδικός καφέ. Λοιπόν, θα σου λέω τι γίνεται. Δεν το περίμενα αυτό. Ήμουν μόνος μου εγώ τώρα. Ναι, έχασες, έρχεται η κούκλα. Οχ. Δεν είναι αυτό. Ναι. Διάλο μου χαμό. Παιδιά, θα σας δούμε του. στη τέταρτη προσπάθεια. Παιδιά, αυτή είναι η τέταρτη προσπάθεια να κερδίσουμε τη νύχτα 5. Θα είναι λίγο πιο εύκολο γιατί πήρα κάποια upgrades, όπως να βγαίνει η κούκλα πιο αργά και να τη ρυθμίζω πολύ πιο γρήγορα, οπότε θα βοηθήσει. Και στις κάμερες να έχω πιο πολύ φως.
Αυτό θα είναι χρήσιμο. Και πιο πολύ διάρκεια φακού. Έλα, αυτό είναι χρήσιμο, Φόξι, φύγε. Δεν σε αγαπάει κανείς. Και εσύ. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Ποια κάμερα είναι? Κάτσε, θα σου πω. Είναι στην κάμερα 8. Νομίζω αυτός είναι ο Shadow Withered Freddy που είναι σπάνιο. Είναι easter egg. Ωραία, λοιπόν, κάνω φράση στον Foxy. Ωραία, πάει ο Foxy. Withered Freddy. Το έβαλα αρκετά γρήγορα εγώ. Ωραία. Μπορείς να μου λες αν έρχεται κάποιος. Κοντά στο γραφείο. Νομίζω το πρόλαβα. Το πρόλαβα, εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Κάνω την κούκλα. Μόνο μία... Χαίστηκα πάνω μου. Τι! Χαίστηκα πάνω μου. Παιδιά, σας βλέπουμε στη 5η προσπάθεια. Παιδιά, αυτή είναι νομίζω η 5η προσπάθεια που θα προσπαθήσουμε να κερδίσουμε την 5η νύχτα. Νύχτα. Λοιπόν, πάμε. Ήδη ο Foxy. Ακούω τώρα. Αυτό. Φύγε ο Foxy. Μπράβο, καλός Foxy. Ωραία, λοιπόν, ρυθμίζω την κούκλα. Ρυθμίζεται εδώ. Ωραία, Ρύθμισε. τέλεια. Και από εδώ στις κάμερες. Κάτι... Ήδη ο Foxy ξανά. Εδώ κάτι που νύχεται. Σαν τον Fox περίπου. Wither Chica. Ωραία. Έχουμε πεντάφυλλο. Πρόσεξε το. Θα σου λέω πότε έρχεται ο Foxy. Θα βλέπω την κάμερα από εκεί που έρχεται. Ο Spider-Man είναι αυτή που ήταν στο πεντάφυλλο στην προηγούμενη φορά που προσπαθήσαμε να τσέχουμε. Ο Wither Foxy έχει έρθει ήδη. Δεν το ήξερα αυτό. Φύγε Foxy. Μπράβο Foxy. Ωραία, ρυθμίζω το κούκλο. Oh my gosh, δεν θα κερδίσουμε ποτέ τη νύχτα 5. Μπρο. Μετά από αυτό το βίντεο θα με μείνει ψυχολογικό. Παιδιά, θα σας δούμε στην 6η προσπάθεια. Παιδιά, είμαστε στην 6η προσπάθεια νομίζω. Προσπαθούμε να κερδίσουμε τη νύχτα 5. Ο Μπόνι. Μπόνι Μπάνι όπως τον
Μπόνι λέγεται βασικά. Αλλά. Λοιπόν, με συγχωρείτε παιδιά, απλά έχω από Roblox και από Five Nights at Freddy's. Καλά, αυτό είναι Five Nights at Freddy's remake. Δεν είναι Roblox. Τέλος πάντων. Ναι, να ξέρεις Μπόνι λέγεται. Ο Φόξιο. Γενικά, παιδιά, δεν ξέρω κανέναν εγώ πώς λέγονται και όλους αυτούς. Πώς λέγονται Ω, το κολοπεντάχρονο είπε χάρη. Είναι 1 η ώρα. Πάει καλά. Vents. Κάποιος είναι στα Vents. Δεν θα κάνει με τις κάμερες. Πώς δεν έφαγα jumpscare εγώ, μπρο, αφού έβαλα πολύ αργά τη μάσκα. Θα πεθάνω όμως, ό,τι και να έχει. Ω, να. Ρίχνεις την κούκλα. Θα προσπαθήσω, μπρο. Διαφορετικά τι γερνάει ένα σελίδι κάτω. Ναι, αυτό είναι, αν δεν τη ρυθμίσω, θα βγει. Ω, Φόξι. Τον κάνω flash όσο πιο γρήγορα μπορώ. Εντάξει. Όχι πρόλαβα ρε. Πάλι ο μπαλούμποϊ. 2 η ώρα. Πού πήγε η Μάγκλ? Την είδα να πηγαίνει κάτω. Εξαφανίστηκε. Άννα! Η ψυχή μου βγήκε από το σώμα μου. Παιδιά, σας βλέπουμε στην 7η προσπάθεια. Παιδιά, θα ξαναπροσπαθήσουμε τώρα τη νύχτα 5. Παιδιά, εσείς μάλλον που θα το βλέπετε τώρα, απλά θα γελάτε και αυτά. Εμείς δεν ξέρετε παιδιά πόσα jumpscares έχουμε φάει. Ωραία, ο Φόξι. Φύγε ρε Φόξι, αφού σου είπαμε, δεν σε θέλουμε. Δεν προσπαθείς, δεν είσαι ελπίδα. Ναι, δεν έχει ελπίδες για να μας αρέσει, αλλά έχει ελπίδες για να μας βγάλει το κεφάλι. Ο Φόξι έχει ελπίδες, εμείς δεν έχουμε. Αυτό. Ο Φόξι έχει ελπίδες, εμείς δεν έχουμε. Κάνω την κούκλα να με βγει. Στο 11 δεν είναι η κούκλα. Ναι, στο 11. Παρατετημένο να τη κάνεις. Τι εννοείς? Περίμενε. Να το κρατάς το κουμπί. Έτσι, μπράβο. Έλα, Φόξι, φύγε λιγάκι. Μπράβο. 1 η ώρα. Μια χαρά. Όταν ρυθμίζεις την κούκλα, πες μου. Εσύ βάλε τη μάσκα από τώρα να μην γίνει κάτι. Ναι, αλλά δεν έχω να ρυθμίζω την κούκλα. Θα τη ρυθμίζω εγώ, μην με φώνεσαι. Μην τη βγάλεις. Εκτός αν θες να δοκιμάσεις πόσα καλά αντανακλαστικά έχεις. Λοιπόν, ο Wither Fox και η Wither Chica πάει στα Vents. Γενικά μου δεν έχω πολύ καλά αντανακλαστικά. Καλά, Αλλά λες σε και έτσι εγώ. εγώ θα αποδείξω ότι έχω πολύ καλά αντανακλαστικά. Κάποιος, η Wither Chica νομίζω είναι στα Vents. Έρχεται το Wither Bonnie. Όχι το κολοπεντάχρονο πάλι. Δεν είναι λίγο ανατυχιαστικό αυτό το high που λέει. Λίγο πριν. Έλα πάλι. Έχασα.
Μπράβο. Έφαγα τρέλα. Φάγαμε και 2 jumpscare. Παιδιά, να ξέρετε, αν δεν είδατε την οθόνη του, έφαγε jumpscare από το Withered Foxy. Ρε, ακόμα ο άλλος χάει. Έχουμε πεθάνει και ακόμα λέει χάει το βλαμμένο. Παιδιά, δεν ξέρουμε πόσες προσπάθειες θα πάρει για να κερδίσουμε. Εγώ δεν ξέρω αν θα ζω. Αλλά αν δεν κερδίσουμε τη νύχτα 5, δεν θα τελειώσει το βίντεο. Σας βλέπουμε στην προσπάθεια 8. Παιδιά, δεν ξέρω πόσες προσπάθειες θα πάρει, αλλά σε λίγο θα χάσω κιόλας πόσες προσπάθειες έχουμε κάνει για να το κερδίσουμε. Δεν θα το θυμάμαι σε λίγο καν. Μόνο εγώ το είδα ή 2 μάτια. Ή απλά 2 μάτια πέρασαν έτσι απλά και δεν ήταν τίποτα. Όπα, Withered Foxy. Ρε, μας έτρεξε ο Foxy. Foxy φύγε. Μπράβο, Foxy. Έχουμε τον άλλο, το Freddy. Freddy, να είσαι έτοιμος για το Freddy. Όχι, γιατί πετάγεται γι' αυτός. Ναι. Άλλη μου. Αυτός τρέχει μπροστά μας. Σταμάτα. Λίγο επιθετικός το Freddy. Θα σταματήσεις επιτέλους. 1 η ώρα, μια χαρά. Και 4 μπάρες μπαταρίας. Το καλύτερο ξεκίνημα. Δεν πειράζει. Είναι πολύ καλό ξεκίνημα. Ω, Foxy. Κάτσε ρε, ήταν για ένα δεύτερο, ήταν όλο το γκάνγκ. Κάποιος Venge. Σως. Δεν ξέρω. Βάλε τις κάμερες. Δεν μπορώ, πρέπει να κάνω την κούκλα. Κι άλλος Venge. Πεθάναμε. Έχουμε τελειώσει. Βάλε μάσκα. Το πετάξαμε. Όχι! Balloon Boy, όχι, μας πήρε τις μπαταρίες! Balloon Boy! Θα σε τσαντήσω. Θα μας φάει ο Foxy. Να είσαι έτοιμος για jumpscare. Στο λέω εγώ. Balloon Boy. Όχι. Όταν έρχεται μας παίρνει τις μπαταρίες μέχρι να μας φάει ο Foxy. Να είσαι έτοιμος για jumpscare. Πεθάναμε. Τελειώσαμε. Δεν έχουμε ελπίδες. Ήξερα. Το περίμενα πως θα έρθει. Αλλά ακόμα έφαγα jumpscare. Πώς να μην φας jumpscare, bro. Το πνεύμα μου βγήκε από το σώμα μου. Balloon Boy. Όταν σε βρω, μόνο αυτό σου λέω. Όταν το βρεις. Αυτό σου λέω. Όταν το βρεις. Παιδιά, τα λέμε ξανά σε λίγο στην επόμενη προσπάθεια. Παιδιά, αυτή θα είναι η τελευταία μας προσπάθεια να κερδίσουμε τη νύχτα 5. Αν δεν τα καταφέρουμε, θα κάνουμε και άλλο βίντεο, δηλαδή part 3 σε λίγο. Οπότε μην αγχώνεστε, η κούκλα ήδη είναι έτοιμη να βγει. Επίσης, παιδιά, κλείσαμε και τα φώτα να είναι λίγο πιο τρομακτικά. Οπότε... Foxy. Foxy. Φύγε, Foxy. Φύγε ρε Φοξάκο μου, άκουσε με. Γιατί δεν δουλεύει το φως? Όντως. Θα φάμε jumpscare. Δεν θα με βάλει φορά. Εντάξει, έφυγε. Μπράβο, Foxy. Καλώς Φοξ. Ρυθμίζω και την κούκλα. Λοιπόν, είμαι σίγουρος ότι μετά όσα jumpscare που έχω φάει, έχω συνηθίσει και δεν θα ξαναφοβηθώ από jumpscare.
Είμαι Αυτό σίγουρος. θα το δούμε στην πορεία. Είμαι σίγουρος και το λέω. Ο Γουδελτσίκα έρχεται. Δεν θα τρομάξω και δεν θα φοβηθώ. Είμαι σίγουρος. Μμμ. Αυτή είναι ισχυρή. Δεν καλό στον πόνι μας. Δεν καλό στα μάτια μας ο Τζο. Δεν έχει καν μούρι. Όλος. Κάτσε, ποιος είναι στα vents? Από τη διάμερα. Να. Άννα! Γιατί δεν κοιτάω. Τι κάνεις ρε φλάκα κι εσύ. Τι μου βγάζεις τη μάσκαρη. Ήταν ο Φόξι. Έπρεπε να του κάνεις το φακό. Τέλος πάντων. Παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.